Φαντάσου για μια στιγμή ότι θα μπορούσες να γυρίσεις πίσω στο χρόνο και να περπατήσεις στους δρόμους της Αθήνας πριν από περισσότερα από 2.000 χρόνια. Θα συναντούσες έναν απλό άνθρωπο, ξυπόλυτο, φορώντας ταπεινά ρούχα, περιτριγυρισμένο από περίεργους νέους και ενδιαφερόμενους πολίτες. Αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν βασιλιάς, δεν είχε πλούτη, ούτε έγραψε διάσημα βιβλία. Ωστόσο, η επιρροή του διέσχισε χιλιετίες και ακόμη σήμερα μεταμορφώνει ζωές. Το όνομά του ήταν Σοκράτης και το πιο ισχυρό του όπλο δεν ήταν ένα σπαθί, αλλά μια ερώτηση. Ο Σοκράτης γεννήθηκε στην Αθήνα γύρω στο 470 π.Χ., σε μια εποχή μεγάλης πολιτιστικής και πολιτικής αναβρασμού στην αρχαία Ελλάδα. Σε αντίθεση με άλλους στοχαστές της εποχής του, που αφιερώνονταν στην εξήγηση φυσικών φαινομένων ή στη διδασκαλία της ρητορικής, ο Σοκράτης είχε μια ιδιόμορφη αιμονή: να κατανοήσει την ανθρώπινη φύση και τι σημαίνει να ζεις μια αρετουργή ζωή. Πίστευε βαθιά ότι μια ζωή χωρίς αναστοχασμό δεν αξίζει να τη ζεις. Μια φράση που θα γινόταν ένας από τους θεμελιώδεις πυλώνες της δυτικής φιλοσοφίας. Αυτό που έκανε το Σοκράτη μοναδικό δεν ήταν μόνο αυτό που σκεφτόταν, αλλά πώς σκεφτόταν. Ενώ άλλοι σοφοί της εποχής ισχυρίζονταν ότι κατήχαν απόλυτη γνώση για διάφορα θέματα, ο Σοκράτης είχε μία εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Ξεκινούσε τις συνομιλίες του με μία φαινομενικά ταπεινή αλλά επαναστατική δήλωση. Ένα είδα ότι ουδέν ούδα. Ξέρω ότι δεν ξέρω τίποτα. Αυτή δεν ήταν επίδειξη άγνοιας, αλλά η αναγνώριση ότι η πραγματική γνώση ξεκινά όταν παραδεχόμαστε τους περιορισμούς μας. Αυτή η διανοητική στάση μεταμόρφωσε εντελώς τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι σκέφτονταν για τη γνώση και τη σοφία. Ο Σοκράτης συνειδητοποίησε ότι πολλές φορές οι άνθρωποι πιστεύουν ότι ξέρουν πράγματα που στην πραγματικότητα δεν κατανοούν πλήρως. Ανακάλυψε ότι κάνοντας απλές και άμεσες ερωτήσεις μπορούσε να αποκαλύψει αυτά τα κενά γνώσης με έναν ευγενικό αλλά αποτελεσματικό τρόπο. Δεν ήταν πρόθεσή του να ταπεινώσει κανέναν, αλλά να αφυπνίσει στους ανθρώπους τη γνήσια επιθυμία να αναζητήσουν την αλήθεια. Ο αντίκτυπος αυτής της προσέγγισης ήταν τεράστιος. Ο Σοκράτης όχι μόνο αμφισβήτησε αφηρημένες έννοιες, αλλά προκάλεσε επίσης τους ανθρώπους να εξετάσουν τις δικές τους ζωές, αξίες και πεποιθήσεις. Μετέτρεψε τη φιλοσοφία από μια θεωρητική πειθαρχία σε κάτι βαθιά πρακτικό και προσωπικό. Μέσω των ερωτήσεών του, έδειξε ότι η αυτογνωσία δεν είναι απλώς μια διανοητική πολυτέλεια, αλλά μια θεμελιώδης ανάγκη για οποιονδήποτε επιθυμεί να ζήσει με αυθεντικό και σημαντικό τρόπο. Αυτό που γνωρίζουμε σήμερα ως σοκρατική μέθοδος είναι μία από τις πιο διαρκείς συνεισφορές του Σοκράτη στην ανθρωπότητα. Αυτή η μέθοδος δεν είναι απλώς μια τεχνική διδασκαλίας, αλλά μια πραγματική φιλοσοφία ζωής βασισμένη στη μεταμορφωτική δύναμη των σωστών ερωτήσεων. Ο Σοκράτης ανακάλυψε ότι, αντί να δίνει απλώς έτοιμες απαντήσεις, το να κάνει στρατηγικές ερωτήσεις θα μπορούσε να οδηγήσει τους ανθρώπους να ανακαλύψουν αλήθειες μόνοι τους, κάνοντας τη μάθηση πολύ πιο βαθιά και διαρκή. Η διαδικασία λειτουργούσε με έναν φαινομενικά απλό, αλλά βαθιά εξελιγμένο τρόπο. Ο Σοκράτης ξεκινούσε συνομιλώντας με κάποιον για μία έννοια που το άτομο πίστευε ότι καταλάβαινε πλήρως, όπως η δικαιοσύνη, το θάρρος, η αγάπη ή η ομορφιά. Στη συνέχεια, μέσω μιας σειράς προσεκτικά επεξεργασμένων ερωτήσεων, καθοδηγούσε το άτομο μέσα από έναν λαβύρινθο αναστοχασμών που σταδιακά αποκάλυπταν τις αντιφάσεις και ασυνέπειες στις αρχικές του πεποιθήσεις. Δεν ήταν μια καταστροφική διαδικασία, αλλά επικοδομητική, καθώς άνοιγε χώρο για μια πιο γνήσια και στερή κατανόηση. Ένα από τα πιο αξιοσημείωτα χαρακτηριστικά της σοκρατικής μεθόδου είναι η ικανότητά της να αποκαλύπτει ότι η αληθινή γνώση δεν μπορεί απλώς να μεταδοθεί από ένα άτομο σε άλλο σαν ένα φυσικό αντικείμενο. Ο Σοκράτης πίστευε ότι κάθε άτομο έχει μέσα του την ικανότητα να ανακαλύψει θεμελιώδεις αλήθειες. Αλλά αυτή η ικανότητα πρέπει να αφυπνιστεί και να καλλιεργηθεί. Οι ερωτήσεις λειτουργούσαν ως καταλύτες αυτής της διαδικασίας εσωτερικής ανακάλυψης, επιτρέποντας στους ανθρώπους να συνδέσουν σημεία που πριν φαίνονταν απομονωμένα. Η μέθοδος είχε επίσης μια βαθιά δημοκρατική και ισοτιμική διάσταση. Ο Σοκράτης συνομιλούσε με δούλους, αριστοκράτες, τεχνίτες και πολιτικούς με τον ίδιο σεβασμό και γνήσια περιέργεια. Απέδειξε ότι η ικανότητα κριτικής σκέψης και αναζήτησης της αλήθειας δεν είναι προνόμιο μιας συγκεκριμένης κοινωνικής τάξης, αλλά δικαίωμα και ευθύνη κάθε ανθρώπου. Αυτή η προσέγγιση ήταν επαναστατική σε μια κοινωνία όπου η γνώση θεωρούνταν συχνά αποκλειστική ιδιοκτησία μιας διανοητικής ελίτ. Η ιδιοφυΐα του Σοκράτη έκειτο στην ποιότητα και το χρονισμό των ερωτήσεών του. Δεν έκανε τυχαίες ή επιφανειακές ερωτήσεις, αλλά ερωτήσεις που πήγαιναν κατευθείαν στην καρδιά
των πιο σημαντικών θεμάτων της ανθρώπινης ύπαρξης. Οι ερωτήσεις του είχαν τη δύναμη να σταματούν τους ανθρώπους στις διαδρομές τους και να τους αναγκάζουν να επανεξετάσουν υποθέσεις που είχαν δεχθεί χωρίς αμφισβήτηση για χρόνια ή δεκαετίες. Ήταν σαν να είχε ένα ειδικό ραντάρ για την ανίχνευση των τυφλών σημείων της ανθρώπινης σκέψης. Μια από τις πιο διάσημες και ισχυρές ερωτήσεις του Σωκράτη ήταν φαινομενικά απλή. Τι είναι αυτό? Όταν κάποιος μιλούσε για δικαιοσύνη, ρωτούσε «Αλλά τι είναι η δικαιοσύνη ακριβώς?» Όταν συζητούσαν για θάρρος, αμφισβητούσε «Πώς ορίζεις το θάρρος?» Αυτές οι ερωτήσεις ανάγκαζαν τους ανθρώπους να πάνε πέρα από συγκεκριμένα παραδείγματα και να διατυπώσουν πραγματικά τις θεμελιώδεις αρχές πίσω από έννοιες που χρησιμοποιούσαν καθημερινά. Το αποτέλεσμα ήταν συχνά μια εκπληκτική αποκάλυψη ότι οι έννοιες φαινομενικά προφανείς ήταν, στην πραγματικότητα, πολύ πιο πολύπλοκες και πολυεπίπεδες από ό,τι φαίνονταν αρχικά. Ο Σωκράτης ήταν επίσης άριστος στο να κάνει ερωτήσεις που αποκάλυπταν αντιφάσεις στη σκέψη των ανθρώπων. Θα μπορούσε να ξεκινήσει ρωτώντας για τις ιδιότητες ενός καλού ηγέτη, να ακούσει την απάντηση και στη συνέχεια να κάνει μια σειρά σχετικών ερωτήσεων που σταδιακά έδειχναν πώς τα ίδια τα λόγια του ατόμου οδηγούσαν σε αντιφατικά συμπεράσματα. Δεν ήταν ένα σκληρό τρίκ, αλλά μια ευγενική επίδειξη του πώς η σκέψη μας μπορεί να είναι ασυνεπής όταν δεν την εξετάζουμε προσεκτικά. Η μεταμορφωτική δύναμη αυτών των ερωτήσεων δεν περιοριζόταν στη στιγμή της συνομιλίας. Οι άνθρωποι που αλληλεπιδρούσαν με τον Σωκράτη αναφέρονταν συχνά ότι συνέχιζαν να σκέφτονται τις ερωτήσεις του μέρες, εβδομάδες ή ακόμη και χρόνια αργότερα. Οι ερωτήσεις φύτευαν σπόρους αναστοχασμού που συνέχιζαν να μεγαλώνουν πολύ μετά την αρχική συνάντηση. Αυτό δείχνει κάτι θεμελιώδες για τη φύση των καλών ερωτήσεων. Δεν αναζητούν μόνο άμεσες απαντήσεις, αλλά δημιουργούν μια συνεχή διαδικασία αμφισβήτησης και ανακάλυψης που μπορεί να διαρκέσει μια ολόκληρη ζωή. Ο αντίκτυπος του Σωκράτη στο δυτικό πολιτισμό είναι δύσκολο να μετρηθεί, αλλά σίγουρα είναι τεράστιος. Οι διδαχές του επηρέασαν άμεσα τον Πλάτωνα, ο οποίος με τη σειρά του δίδαξε τον Αριστοτέλη, δημιουργώντας μια διανοητική γενεαλογία που διαμόρφωσε τη φιλοσοφική, επιστημονική και εκπαιδευτική σκέψη για περισσότερες από 2 χιλιετίες. Ωστόσο, η κληρονομιά του Σωκράτη υπερβαίνει πολύ την ακαδημαϊκή φιλοσοφία. Οι θεμελιώδεις αρχές του για την αμφισβήτηση, την αυτογνωσία και την αναζήτηση της αλήθειας έχουν γίνει πυλώνες διαφόρων τομέων της ανθρώπινης γνώσης. Στη σύγχρονη εκπαίδευση, η σωκρατική μέθοδος παραμένει μια από τις πιο αποτελεσματικές παιδαγωγικές προσεγγίσεις που είναι γνωστές. Εκπαιδευτικοί σε όλο τον κόσμο χρησιμοποιούν σωκρατικές ερωτήσεις για να διεγείρουν την κριτική σκέψη στους μαθητές τους, βοηθώντας τους να αναπτύξουν δεξιότητες ανάλυσης και συλλογισμού που υπερβαίνουν πολύ την απομνημόνευση γεγονότων. Στην ψυχολογία και τη θεραπεία, τεχνικές βασισμένες στη σωκρατική αμφισβήτηση χρησιμοποιούνται για να βοηθήσουν τους ανθρώπους να εντοπίσουν και να τροποποιήσουν δυσλειτουργικά πρότυπα σκέψης, προωθώντας την προσωπική ανάπτυξη και την ψυχική θεραπεία. Ο κόσμος των επιχειρήσεων ανακάλυψε επίσης την αξία των σωκρατικών ερωτήσεων. Αποτελεσματικοί ηγέτες έμαθαν ότι το να κάνουν τις σωστές ερωτήσεις μπορεί να είναι πολύ πιο ισχυρό από το να δίνουν άμεσες εντολές. Σύμβουλοι επιχειρήσεων χρησιμοποιούν σωκρατικές τεχνικές για να βοηθήσουν οργανισμούς να εντοπίσουν κρυφά προβλήματα και να ανακαλύψουν καινοτόμες λύσεις. Η ικανότητα να κάνεις διεισδυτικές ερωτήσεις έχει γίνει μια ουσιαστική δεξιότητα για οποιονδήποτε επιθυμεί να ηγηθεί, να καινοτομήσει ή να λύσει πολύπλοκα προβλήματα στο σύγχρονο κόσμο. Ίσως η πιο σημαντική πτυχή της σωκρατικής κληρονομιάς είναι η σχετικότητά της με την καθημερινή ζωή των συνηθισμένων ανθρώπων. Σε μια εποχή άφθονης πληροφορίας, αλλά όχι πάντα αξιόπιστης, η ικανότητα να κάνουμε κριτικές ερωτήσεις έχει γίνει πιο σημαντική από ποτέ. Οι σωκρατικές ερωτήσεις μας βοηθούν να πλοηγηθούμε μέσα από ψευδείς ειδήσεις, προπαγάνδα και προκατηλημένες πληροφορίες. Μας δυναμώνουν να παίρνουμε πιο ενημερωμένες αποφάσεις για τις καριέρες μας, τις σχέσεις μας και τις προσωπικές μας αξίες. Θεμελιωδώς μας υπενθυμίζουν ότι μια εξεταζόμενη και αμφισβητούμενη ζωή είναι μια πιο πλούσια, πιο αυθεντική και πιο σημαντική ζωή. Το ταξίδι του Σωκράτη μας διδάσκει ότι η πραγματική δύναμη δεν έγκυται στο να έχουμε όλες τις απαντήσεις, αλλά στο να κάνουμε τις σωστές ερωτήσεις. Σε έναν κόσμο που συχνά εκτιμά τις γρήγορες απαντήσεις και τις απόλυτες βεβαιότητες, ο Σωκράτης μας προσκαλεί να αγκαλιάσουμε τη διανοητική ταπεινοφροσύνη και τη γνήσια περιέργεια. Οι ερωτήσεις του δεν ήταν απλώς φιλοσοφικά εργαλεία, αλλά προσκλήσεις για μια πιο βαθιά και στοχαστική ζωή.
Όταν αρχίζουμε να αμφισβητούμε τις υποθέσεις μας, προκαλούμε τις προκαταλήψεις μας και εξερευνούμε τις πιο θεμελιώδεις πεποιθήσεις μας, ανοίγουμε την πόρτα σε μια εξαιρετική προσωπική ανάπτυξη και μια πιο πλούσια κατανόηση του κόσμου γύρω μας. Ευχαριστούμε που μας συνοδεύσατε σε αυτή τη συναρπαστική εξερεύνηση του Σωκράτη και της μεταμορφωτικής δύναμης των ερωτήσεων. Αν αυτό το περιεχόμενο ξύπνησε τη φιλοσοφική σας περιέργεια και σας ενέπνευσε να αμφισβητήσετε πιο βαθιά τη δική σας ζωή, παρακαλούμε σκεφτείτε να εγγραφείτε στο κανάλι μας. Η εγγραφή σας όχι μόνο μας βοηθά να συνεχίσουμε να παράγουμε ποιοτικό περιεχόμενο για τη φιλοσοφία και την προσωπική ανάπτυξη, αλλά δημιουργεί επίσης μια κοινότητα ανθρώπων αφοσιωμένων στη διανοητική ανάπτυξη και την αναζήτηση της σοφίας. Μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like αν αυτό το βίντεο πρόσθεσε αξία στο ταξίδι αυτογνωσίας σας. Αυτό μας δείχνει ότι είμαστε στο σωστό δρόμο και μας παρακινεί να εξερευνήσουμε ακόμη πιο βαθιά τους μεγάλους στοχαστές της ιστορίας. Και κυρίως, θα θέλαμε πολύ να ακούσουμε τους στοχασμούς σας. Ποιες σωκρατικές ερωτήσεις θα θέλατε να κάνετε στον εαυτό σας? Πώς η κριτική αμφισβήτηση έχει επηρεάσει τη ζωή σας? Μοιραστείτε τις εμπειρίες και τις απόψεις σας στα σχόλια παρακάτω. Θυμηθείτε πάντα τα αιώνια λόγια του Σωκράτη. Μία ζωή χωρίς στοχασμό δεν αξίζει να τη ζεις. Συνεχίστε να αμφισβητείτε, συνεχίστε να μεγαλώνετε και θα σας δούμε στο επόμενο βίντεο όπου θα εξερευνήσουμε περισσότερες διαχρονικές σοφίες που μπορούν να μεταμορφώσουν τη σύγχρονη ύπαρξή μας.